Γεια σας, 111 Tree of Life εδώ ή αλλιώς Κυριακή. Σας καλωσορίζω, σας εύχομαι μια υπέροχη εβδομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Εύχομαι πραγματικά να είστε όλοι καλά και να σας ευχαριστήσω και πάλι που βρίσκεστε εδώ. Έτσι θα δούμε πώς θα αλλάξει η ζωή μας μετά την έκλειψη. Περιμένουμε μια έκλειψη, μια πανσέλινο στο ζώδιο του Ταύρου. Γνωρίζετε, είμαι Ταύρος, είμαι full Ταύρος. Είναι και η τελευταία έκλειψη στον άξονα Ταύρου Σκορπιού. Φυσικά τα βίντεο, τα μηνύματα δεν έχουν χρόνο. Αν το βλέπετε αργότερα και θεωρείτε ότι σας ταιριάζει κάτι πολύ καλώς, δεν έχει σημασία. Αρκεί να ταιριάζει με την ενέργειά μας. Έτσι πάντα, όπως πάντα, έχουμε 3 στήλες. Όπως πάντα διαλέγουμε μία ή ακόμα και περισσότερες. Δεν έχει σημασία. Ό,τι θέλετε εσείς. Με βάση τη δική σας διαίσθηση, λογική, κρατάτε αυτά που θεωρείτε ότι μπορεί να σας ταιριάζουν. Αυτά που είναι πιο κοντά στη δική σας ενέργεια. Εντάξει, εσείς γνωρίζετε τι συμβαίνει στη ζωή σας. Είναι YouTube, είναι pick a card. Έτσι, ο πρωταρχικός λόγος είναι η ψυχαγωγία και φυσικά έτσι για να σκεφτούμε κάτι ή να μας βοηθήσει. Έστω σε κάτι, 1%, οτιδήποτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια που αφήνετε, για την εγγραφή όσοι έχετε κάνει στο κανάλι και φυσικά για τα like στα βίντεο. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες κάτω στην περιγραφή, όπως και επίσης στους χρόνους για τις 3 στήλες. Θα πάμε να δείξουμε τις στήλες για να αποφασίσετε. Πάρτε όσο χρόνο χρειάζεστε. Πρώτη στήλη, δεύτερη στήλη και η τρίτη στήλη. Είπαμε, πάρτε όσο χρόνο χρειάζεστε. Έτσι, κάντε παύση αν χρειάζεστε. Και τι έχω εδώ, έχω κρέμα πάνω στα χέρια. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάμε στην πρώτη στήλη. Πάμε, γεια σου στήλη 1. Πώς είσαι, να σε καλωσορίσω. Να σου πω ευχαριστώ και ελπίζω όλα να είναι καλά. Ήδη δεν ξέρω. Έτσι, μπήκαμε σε αυτή την εβδομάδα της έκλειψης, της Πανσελίνου. Ναι, εγώ νιώθω, έχω αρχίσει να νιώθω αυτή την κούραση. Βεβαίως εγώ έχω full Ταύρο, έχω και πλανήτη στο Σκορπιό. Φυσικά όλους μας επηρεάζει. Θα δούμε πώς θα αλλάξει η ζωή μας μετά την έκλειψη. Τι ενδεχομένως αφήνουμε πίσω και τι θα καλωσορίσουμε. Εντάξει, πάρτε έτσι ό,τι πιστεύετε θα σας βοηθήσει. Για να δούμε τις 2 πρώτες κάρτες και άσε τους φόβους σου να εξανεμιστούν. Η Πανσέλινο στο ζώδιο του Καρκίνου. Οκ. Και αφήνουμε και τα πιστεύω, αυτά τα πιστεύω που δεν μας εξυπηρετούν πλέον. Στήλη 1 λοιπόν. Πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη. Αυτά τα περιορισμένα πιστεύω που μπορεί να έχεις ή που μπορεί να είχες. Ξέρεις, μπορεί να είσαι σε αυτή τη διαδικασία να προσπαθείς πραγματικά να εξανεμίσεις όλα αυτά που σε κρατάνε πίσω. Τις περιορισμένες ιδέες. Θεωρώ ότι οι περιορισμένες ιδέες σου ίσως προέρχονται από την παιδική σου ηλικία. Ίσως προέρχονται από τον κύκλο σου. Εντάξει, δυστυχώς είμαστε μια τραυματισμένη κοινωνία. Είναι η αλήθεια αυτό. Οι περισσότεροι τουλάχιστον, δεν θέλω τους πάρω όλους, αλλά είναι αυτό. Το ότι ίσως από τα παιδικά μας χρόνια και ίσως και από τα σχολικά μας χρόνια να μας έχουν δημιουργηθεί κάποια πιστεύω που φυσικά δεν μας βοηθάν, δεν μας εξυπηρετούν, δεν είναι για το ανώτερο καλό μας. Εντάξει, αυτά προέρχονται από τις ρίζες σου. Έχουμε και αυτή την ενέργεια εδώ, αυτό το δέντρο και έχουμε και τη Πανσέλινο στο ζώδιο του Καρκίνου. Ο Καρκίνος συμβολίζει, τέταρτος οίκος είναι το σπίτι μας, είναι οι ρίζες μας. Εντάξει, μπορεί να έχεις μεγαλώσει σε μια κοινωνία ή σε ένα περίγυρο που σου έλεγαν δεν μπορείς, μια γυναίκα δεν πρέπει να κάνει έτσι, ένας άντρας δεν πρέπει να κάνει έτσι, όλα αυτά με τις ταμπέλες. Εντάξει, μας έχουν ταμπελώσει πάρα πολύ σε αυτή την κοινωνία και δυστυχώς είναι για να μας βάζουν σε κουτάκι, δυστυχώς. Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφέρω περισσότερα πράγματα από αυτά, αλλά βλέπω ότι αφήνεις αυτά τα πιστεύω, αφήνεις αυτή την ταμπέλα, αυτές τις ταμπέλες, αφήνεις τους δισταγμούς και εδώ σου λέει και ότι
αυτό που κερδίζει, αυτό που αλλάζει και στη ζωή σου ουσιαστικά, είναι αυτές οι ταμπέλες, όλα αυτά τα πιστεύω και όλα αυτά σου δημιουργούσαν φόβους. Και δουλεύεις με αυτά, δουλεύεις πλέον με αυτά και θα αφήσεις αυτούς τους φόβους να εξανεμιστούν. Έχουμε εδώ την κάρτα με την Πανσέλινο στο ζώδιο του καρκίνου. Και είναι πολύ κοντά, αν βλέπετε το βίντεο αυτή τη στιγμή. Με την άποψη μέσα σε 2 μήνες, γιατί από ό,τι θυμάμαι η Πανσέλινο στο ζώδιο του καρκίνου είναι μέσα στο Δεκέμβριο. Εντάξει, είναι σύντομα. Και έτσι μέσα στο επόμενο διάστημα, επόμενους 2 μήνες τουλάχιστον, αν βλέπετε αυτό το μήνυμα τώρα, θα έχεις κερδίσει πολλά. Θα έχεις δουλέψει πάρα πολύ με τον εαυτό σου. Εντάξει. Και υπάρχει και αυτό, είσαι ένας πολύ ευαίσθητος άνθρωπος, αγαπημένη μου στήλη 1, ένας πολύ ευαίσθητος άνθρωπος, αλλά πλέον θα μπορείς να ισορροπήσεις αυτή την υπέροχη ευαισθησία μαζί με ξέρεις, το απέναντι ζώδιο του καρκίνου είναι ο εγώκερος, που είναι λίγο πιο, δεν θα πω κρύος, αλλά είναι πιο cool, είναι πιο πρακτικός, είναι πιο της καθημερινότητας, είναι περισσότερο της ψυχρής λογικής. Θα μπορέσετε φυσικά, ναι, είναι πολύ καλό αυτό, είναι πολύ καλό. Ίσως οι κινήσεις σου εδώ, γενικότερα στη ζωή σου, να ήταν επηρεασμένες από το φόβο, να μην κάνω κάποια πράγματα γιατί φοβάμαι. Ή όλα αυτά που κάνουμε κάπως περιέχουν κάποια πράγματα, ένα είδους φοβίας. Όλα αυτά θα αρχίσουν να εξανεμίζονται. Και να σου πω, θα ακούς περισσότερο τη διαίσθησή σου. Αυτό που αλλάζει, το πώς θα αλλάξει, είναι ότι επιτέλους θα αγαπάς τον εαυτό σου και θα τον αποδέχεσαι όπως είναι. Εντάξει, ίσως και εδώ αυτά τα πιστεύω να σου έλεγαν δεν είμαι αρκετά καλός, δεν έχω τη δουλειά που θα ήθελα, δεν είμαι αρκετά όμορφος, έξυπνος, πλα, όλα αυτά οι ταμπέλες όπως είπαμε πριν, τα στερεότυπα. Δεν θα υπάρχουν, θα είσαι ένας ελεύθερος άνθρωπος, δεν θα σε επηρεάζουν πλέον. Δεν λέω ότι δεν είσαι όμορφος ή έξυπνος, είσαι όλα αυτά. Εντάξει, είσαι όλα αυτά, αλλά ο καθένας είναι με διαφορετικό τρόπο. Είναι η πλήρης αποδοχή του εαυτού σου, αγαπημένη μου στήλη 1. Αυτή την αλλαγή, αυτή την υπέροχη αλλαγή, και πιστέψτε με, σε 2 μήνες θα δείτε. Για να δούμε αυτά τα περιορισμένα πιστεύω. Τι είναι, οι εραστές. Ίσως αυτό να σχετίζεται και με τις επιλογές που είχατε κάνει σχετικά με την ερωτική σας ζωή ή με τους συντρόφους ή με τις φιλίες, τους ανθρώπους που βρίσκατε στο δρόμο σας, που σας δημιουργούσαν αμφισβήτηση για κάποιο λόγο, σύγχυση, ή σε αυτό το ότι κατά κάποιο τρόπο δίνατε όλοι σας την αγάπη και προσοχή σε αυτούς τους ανθρώπους και ξεχνούσατε τον εαυτό σας. Η επιλογή σας από εδώ και πέρα θα είναι ο εαυτός σας. Όχι με την έννοια του εγωισμού, αλλά θα ξέρετε από εδώ και πέρα ποιος άνθρωπος είναι κατάλληλος για εσάς, ποιος είναι σωστός για εσάς. Και ίσως οι σχέσεις σας, οι άνθρωποι που βρίσκατε να ήταν εντελώς εγκεφάλικοι κατά κάποιο τρόπο και δεν λαμβάνατε το συναίσθημα που ποθούσατε. Όλα ξεκινάνε από μέσα μας. Και να είστε σίγουροι ότι αυτά τα πιστεύω, ότι δεν θα βρω ίσως και την αδελφή ψυχή μου ή τον ιδανικό άνθρωπο ή τους ιδανικούς φίλους ή όλα αυτά. Είναι εντάξει, είναι από τα πιστεύω φυσικά, αλλά όλα αυτά θα αρχίσουν να αλλάζουν. Γιατί η πρώτη επιλογή θα είσαι εσύ, φυσικά αγαπημένη μου στήλη 1, και μέσα σε αυτή την επιλογή θα γνωρίσεις και τους καταλλήλους ανθρώπους. Δεν θα είναι μόνο αυτό το κομμάτι της φυσικής έλξης ή αυτό το stimulation, το κεφαλικό stimulation ή όλα αυτά, αυτούς τους ανθρώπους που μπαίναν μέσα στο μυαλό σας. Θα υπάρχουν όλα. Και είναι και η ανάδυσή σου, αγαπημένη μου. Θυμάσαι ότι πιο κάτω δεν έχει, υπάρχει μόνο πάνω. Πώς θα αλλάξει η ζωή σου, αυτοί οι φόβοι που θα εξανεμιστούν? 8 των πεντάχτηνων. Οκ, 8 των πεντάχτηνων.
είναι περισσότερο εμπιστοσύνη και στον εαυτό σου, στα φυσικά σου ταλέντα, στα χαρίσματά σου, στο ότι μπορείς, ναι, να αξιοποιήσεις τα χαρίσματά σου, τα ταλέντα σου. Ναι, σου αξίζει κάτι καλύτερο στα επαγγελματικά, σου αξίζει η επιτυχία, σου αξίζουν καλύτερα χρήματα. Και φυσικά βλέπω και αυτή όντως την πρακτικότητα, που μπορείς να ξεχωρίσεις την ευαισθησία με τη λογική, που μπορείς να κάνεις τα απαραίτητα βήματα, τα πρακτικά βήματα, αλλά συνάμα να ακούς και την καρδιά σου. Ακούς την καρδιά σου. Και αυτά που, στην αγάπη που ξοδεύεις, θα έλεγα, θα βρεις ανταπόκριση. Θα βρεις ανταπόκριση. Είναι είτε αγαπάς τόσο πολύ τη δουλειά σου, η δουλειά σου θα σε ανταμείψει. Πιστεύεις στα χαρίσματά σου, στα ταλέντα σου, όλα αυτά, θα δεις την ανταπόκριση. Σ' ό,τι βάλεις το χέρι σου πάνω, σ' ό,τι αγαπάς, σ' ό,τι βάζεις αυτό το μεράκι, θα υπάρχει αυθονία. Εντάξει, ίσως εδώ η φόβη σου συσχετιζόταν ότι ξέρεις, μόνο πρέπει να δουλεύω, μόνο πρέπει να δίνω, να προσπαθώ και δεν βλέπω ανταπόκριση, ενώ η πραγματική απάντηση βρίσκεται στο ότι είσαι όλα αυτά τα υπέροχα. Ίσως περιμένεις πολλά να σου πουν οι άλλοι άνθρωποι ότι ναι, μπράβο, όλα αυτά δεν χρειάζεται πάντα. Δεν χρειάζεται πάντα. Εντάξει, δεν χρειάζεται πάντα από την άποψη ότι η εμπιστοσύνη στα χαρίσματά σου και στις προσπάθειές σου είναι αυτό που αρκεί και σε αυτό σου ανοίγει και μία πόρτα στην πλήρη ανεξαρτησία, στην πλήρη απελευθέρωση, στην πλήρη οικονομική, ό,τι είναι αυτό που ποθείς. Και ξέρεις, είναι και αυτό πρέπει να βγεις προς τα έξω, να δείξεις ποιος είσαι, ποια είσαι. Είναι και αυτή η ενέργεια το ότι κάπως μειώνεις την ελκυστικότητά σου, ενώ ο πραγματικός σου εαυτός, όλα αυτά που έχεις μέσα σου, είναι αυτά τα πιο ελκυστικά που έχεις. Ακόμη μία κάρτα, τελικό αποτέλεσμα αυτής της έκλειψης, στο πώς θα αλλάξει η ζωή σου. Τελικό αποτέλεσμα, τη στείλει 1, στο πώς θα αλλάξει η ζωή της. Μετά την 7 των πεντάχτυλων. Οκ, οι προσπάθειές σου, ναι. Οι προσπάθειές σου θα καρποφορήσουν, αγαπημένη μου στήλη. 1. Δέστε εδώ, έχει αυτόν τον κήπο. Εντάξει, φτιάχνει αυτόν τον υπέροχο κήπο. Σου λένε ότι οι προσπάθειες που κάνεις, οτιδήποτε και στον εαυτό σου, έχουν ανταπόκριση. Θα δεις διαφορά. Αλλά σου λέει και ο επιμένων νικά. Σου λέει ότι η στοχοπροσήλωσή σου στα σημαντικότερα κομμάτια της ζωής σου, θα δεις ότι ναι, ότι δεν πρέπει να τα παρατάς και πολύ εύκολα. Σου λέει εδώ και κάτι και σχετικά με την κατάσταση ίσως της σωματικής ψυχικής σου υγείας, ότι δώσε έμφαση σε αυτό το κομμάτι, ότι θα δίνεις έμφαση σε αυτό το κομμάτι και θα καλυτερεύουν και τα υπόλοιπα ίσως κομμάτια της ζωής σου. Γιατί εδώ λέμε ότι αφήνεις πολλά περιοριστικά, πιστεύω, για τον εαυτό σου και ότι οι φόβοι σου εξανεμίζονται και πατάς έτσι σε πιο στέρεο έδαφος. Έχουμε εδώ πεντάχτυνα που σχετίζονται με τη σταθερότητα, με τη γονιμότητα ίσως, με τα χρήματα, με τη φυσική κατάσταση, με την καθημερινότητα. Δες εδώ, είσαι προσιλωμένος στα δικά σου. Είσαι προσιλωμένος. Αυτό. Δεν υπάρχει πλέον αυτή η σύγχυση. Δεν υπάρχει. Και αυτό έχω να σου πω, αγαπημένη μου, στείλει 1. Αυτά είχα να σου πω. Σε υπερευχαριστώ. Σε εύχομαι τα καλύτερα. Καλή δύναμη. Θα πας πολύ καλά. Τα φιλιά μου. Πάω στη στήλη 2. Πάω, γεια σου στήλη 2. Πώς είσαι, ελπίζω να είσαι καλά. Πάμε να δούμε πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη. Για να δούμε τις πρώτες κάρτες. Νέα σελήνη στην Παρθένο. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά, φυσικά. Και surrender to play. Όλα έχουν να κάνουν εδώ με το μυαλό.
Βλέπω ένα σοβαρό άνθρωπο, εντάξει, τουλάχιστον σοβαροφανή άνθρωπο ή ένα πολύ σκεπτόμενο άνθρωπο ή μοναχικό άνθρωπο, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εντάξει, ή μπορεί αυτή τη στιγμή να έχεις εστιαστεί τόσο πολύ στη ρουτίνα, στην καθημερινότητα, σε αυτά τις καθημερινότητες που φυσικά κάπως μπορεί να είναι κουραστικά. Να έγινε η ζωή σου ρουτίνα για κάποιο λόγο. Εντάξει, αυτό που θα αλλάξει, ένα πράγμα που θα αλλάξει μετά την έκλειψη, είναι ότι θα πάρεις ένα διάλειμμα, θα σταματήσεις να υπερσκέφτεσαι όλα. Εντάξει, στο πώς θα προχωρήσεις, πώς θα καλυτερεύσεις, του λέει κάνε ένα διάλειμμα. Και εσύ θα το κάνεις αυτό το διάλειμμα, γιατί το χρειάζεσαι, γιατί χρειάζεται να μην παίρνεις όλα τα πράγματα σοβαρά ή να είσαι το αντίθετο ίσως από την πρώτη στήλη, να αφοσιώνεσαι σε κάποια πράγματα, σε αυτά τα καθημερινά της ρουτίνας. Ναι, είναι σημαντικά, αλλά σημαντικό είναι και στο να διασκεδάσεις, να παίξεις, να χαλαρώσεις, να σταματήσεις να σκέφτεσαι. Και έρχεται και μία ανανέωση. Θα νιώσεις. Είναι περισσότερο ψυχολογικά που θα νιώσεις ανανεωμένος. Και σε προτρέπει εδώ. Σε προτρέπει να κάνεις πράγματα που θα σε κάνουν να έρθεις περισσότερο σε επαφή με το εσωτερικό σου παιδί παρά με τον ενήλικα που είσαι σε αυτή τη φάση του, μπορεί να ήσουν πάντα ενήλικας και από τα 15-12 να είσαι ένας πολύ όριμος άνθρωπος. Νέα σελήνη λοιπόν στην Παρθένο είχαμε πρόσφατα, πριν 2 μήνες, περίπου, δεν έχει σημασία. Νέα σελήνη είναι νέα σελήνη, είναι νέα ξεκινήματα φυσικά. Και ωραία ξεκινήματα εδώ, γιατί σου λέει ότι με αυτή την υπερανησυχία, τη σκέψη την υπερβολική που δεν σε άφηνε να χαλαρώσεις, δεν σε άφηνε να τα δεις και τα πράγματα με περισσότερη αισιοδοξία ή να δείξεις περισσότερη εμπιστοσύνη στο σύμπαν και στον εαυτό σου. Είναι αυτό που θα αλλάξει, ότι θα εμπιστευτείς περισσότερο ότι όλα θα πάνε καλά. Εντάξει, ακόμα και κάποια πράγματα να μην πάνε τέλεια ή να μην πηγαίνουν τέλεια, που συμβαίνει αυτό, εσύ όμως θα καθησυχάσεις τον εαυτό σου με την άποψη ότι ό,τι είναι να συμβεί, θα συμβεί πλέον. Ό,τι ο Θεός είναι να μου φανερώσει, να μου δείξει, θα γίνει. Ό,τι οι προσπάθειες έχω κάνει, αυτό, εντάξει. Γιατί ναι, μπορεί να έχεις παρακουράσει τον εαυτό σου αρκετά, εντάξει. Είναι και καλή κάρτα εδώ η Νέα Σελήνη στην Παρθένο, γιατί μας δείχνει και πρόοδο στα θέματα της υγείας. Εντάξει, αυτό που θα αλλάξει ίσως να καλυτερεύσει, ναι, μακάρι, η υγεία αν υπάρχει ένα θέμα. Εντάξει, ή γενικότερα, ξέρεις, μπορεί να κάνεις δίαιτα ή γυμναστική, να θέλεις να βάλεις, να χάσεις οτιδήποτε στο κομμάτι της φυσικής κατάστασης και να περίμενες αποτελέσματα, να περιμένεις αποτελέσματα, θα τα δεις αυτά τα αποτελέσματα. Εντάξει, και είναι και μια πολύ καλή κάρτα στα θέματα των επαγγελματικών. Κάτι θα αλλάξει στα επαγγελματικά, φυσικά προς το καλύτερο. Εντάξει, είναι και ανταμοιβή εδώ. Κάπως η ανταμοιβή, καλό κάρμα. Έκανες πράγματα για άλλους ή κάνεις πράγματα για άλλους, το κάρμα θα σε ανταμείψει. Θα σε ανταμείψει, αγαπημένη μου, στήλη 2. Για να δούμε πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη, στήλη 2. Πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη. Το αστέρι. Οκ. Το αστέρι λοιπόν. Είναι πάντα αυτή μια κάρτα, συσχετίζεται, ναι. Συσχετίζεται όντως ότι εκτός από το πεπρωμένο, εκτός από την ελπίδα, εκτός από την αναπτέρωση του ηθικού και το όνειρό μας να βγει πραγματικότητα, είναι ναι το ότι εμπιστεύεσαι το σύμπαν. Εμπιστεύεσαι το σύμπαν, παραδίνεσαι, προχωράς μπροστά. Εντάξει, προχωράς μπροστά και ναι, είσαι έτοιμος να παίξεις, είσαι έτοιμος να διασκεδάσεις. Και μέσα σε αυτή τη φουρτούνα, γιατί έχεις περάσει πρόσφατα κάτι που ήταν σαν στιγμή πύρου, κάτι να κατέρευσε, είναι για να σου δείξει ότι υπάρχει ένας άλλος δρόμος στη ζωή σου. Είναι για να σου δείξει ότι η ίαση υπάρχει.
Και η ίαση προέρχεται εδώ μέσω στο να παραδοθείς, μέσω στο να χαλαρώσεις. Εδώ αν υπήρχαν θέματα με το άγχος, με την κατάθλιψη, όλα αυτά σου λένε να μην χάσεις την ελπίδα σου, να μην χάσεις το κουράγιο σου, όλα αυτά θα καλυτερεύσουν, όλα αυτά θα αλλάξουν προς το καλό. Εντάξει, για να δούμε, trust all will be well. Αυτό, την εμπιστοσύνη ότι όλα θα πάνε καλά. Να δούμε τι θέλει να μας πει εδώ. Μία κάρτα. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Για να δούμε τι θέλει να μας πει εδώ. Τι... 7 των ξυφών. Οκ. Εμπιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά εδώ. Ίσως ξέρεις, αυτό δεν είναι μόνο, και ξέρεις, δεν το βλέπω μόνο ως μία κάρτα εξαπάτηση, είναι και ότι αποφεύγουμε κάποια πράγματα. Αποφεύγουμε κάποια κομμάτια του εαυτού μας, δεν έχουμε τόσο πολύ εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Και ίσως, ναι, να έχεις χαθεί λίγο μέσα στη ρουτίνα και στις σκέψεις, αλλά είναι το μυαλό σου που σου παίζει παιχνίδια. Είναι το μυαλό σου και αυτό κάτι που θα αλλάξει είναι ότι δεν αποφεύγεις πλέον κάποια πράγματα, δεν αποφεύγεις τον εαυτό σου, δείχνεις περισσότερη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στην άποψή σου, στην κρίση σου, στην ορθή σου κρίση. Για κάποιο λόγο εδώ έχουμε πολλή ενέργεια και του υδροχώου. Ίσως στο μυαλό σου να σε έβαζες αυτή τη συμπεριέργεια, τίποτα δεν θα πάει καλά, εγώ δεν μπορώ να τα καταφέρω, εγώ πρέπει να αποστασιοποιηθώ από κάποια πράγματα ή πρέπει κατά κάποιο τρόπο να να τα αποφύγω. Δεν τα αποφεύγεις. Μπαίνεις σε αυτή την ενέργεια όντως της βαθιάς εμπιστοσύνης στον εαυτό σου, στις ικανότητές σου, στο σύμπαν. Εντάξει. Τα βλέπεις, ναι, και με ρεαλισμό, αλλά και εδώ το αστέρι σου λέει άσε τις φοβίες, άσε αυτές τις προκαταλήψεις ή αυτό το να μην αντιμετωπίζεις τα πράγματα. Θα τα αντιμετωπίζεις και με το να αντιμετωπίσεις τις καταστάσεις θα καλυτερεύουν και οι καταστάσεις, αγαπημένοι μου, στήλη 2. Για να δούμε και τελευταίο μήνυμα. Όσον αφορά αυτή την έκλειψη, πώς θα αλλάξει η ζωή σου, στήλη. Δες εδώ, όλος αέρας. Αέρας, τέλεια. Άσος των ξυφών, ναι, αυτή η διάβγεια. Ξέρεις, νικάς αυτή την... Νικάς ό,τι συμβαίνει εδώ στο μυαλό σου, ό,τι έχεις μαζέψει εκεί, ότι αυτό ίσως να είναι ένα θέμα, πρέπει να δουλέψω περισσότερο, πρέπει. Ενώ σου λέει εδώ ότι είναι στιγμή στο να χαλαρώσεις και με το να χαλαρώσεις έρχεται και αυτή η διάβγεια, αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Αυτό ότι νικάς αυτές τις... αυτά, ίσως τα κομμάτια του εαυτού σου που αποφεύγεις ή τα πράγματα που αποφεύγεις ή την μη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Και ίσως και τελικά βλέπω και ένα θέμα... Μπορεί κάτι να μην πηγαίνει καλά στο θέμα με την επικοινωνία με κάποιους άλλους ανθρώπους. Και ξαφνικά εδώ μετά την έκλειψη να αντιληφθείς κάποια πράγματα, τι συμβαίνει γύρω σου και να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Και να πεις, εγώ θα χαράξω αυτό το δρόμο με αυτούς τους ανθρώπους ή δίχως αυτούς τους ανθρώπους. Ναι, πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Έχεις πολύ δύναμη. Ξέρεις, ο άνθρωπος, ο ανήσυχος, ο αγχώδης, όλα αυτά, είναι και ένας άνθρωπος πολύ έξυπνος. Και είναι καιρός να χρησιμοποιήσετε την εξυπνάδα σας υπέρ σας, όχι κατά σας, εντάξει. Και μετά την έκλειψη θα υπάρχει αυτή η ξαφνική αντίληψη του, αυτά όχι. Όχι, δεν θα κρύβομαι άλλο, όχι, δεν θα κρυφτώ από αυτές τις καταστάσεις. Ναι, δεν θα χάσω την πίστη μου. Βλέπω έναν άνθρωπο κάπως όπως ένα θέατρο, ένας άνθρωπος που έχει πάθει ένα σοκ πάνω στη σανίδα του θεάτρου και είπε δεν θα ξαναπαίξω θέατρο. Το πάθα αυτό, δεν ξαναπαίζω. Ένας ηθοποιός τέλος πάντων. Και
Ξέρεις, ο περίγυρος του μπορεί να του λέγε τι δυσάρεστη στιγμή, όλα αυτά. Και το σκέφτεται και το παρασκέφτεται και δεν ξαναπαίζει θέατρο και όλα αυτά τα υπέροχα. Δυστυχώς. Και ξαφνικά λέει, εγώ θα ξαναδοκιμάσω, δεν μπορώ να κρύβομαι πλέον από αυτό που αγαπάω. Δεν μπορώ να μείνω έτσι και να μην αντιμετωπίζω τις φοβίες μου. Πρέπει να πιστευτώ ότι όλα θα πάνε καλύτερα. Εντάξει, και αυτό έχω να σας πω, αγαπημένοι μου, στήλη 2. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Καλή συνέχεια. Bye. Πάω στη στήλη 3. Γεια σου στήλη 3. Εισπνοή, εκπνοή. Πώς είσαι, ελπίζω να είσαι καλά. Εγώ προσπαθώ. Και για να δούμε τις πρώτες 2 σου κάρτες. Για να δούμε πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη. Τι είναι αυτό, embrace, αγκάλιασε τη ροή της ζωής, η Πανσέλινος στους διδήμους μάλιστα. Και εδώ άσε τους φόβους. Εδώ και εσύ με το μυαλό, και εσύ με το μυαλό. Και να σου πω και εσένα, πως και στην πρώτη στιγμή, ότι πολύ σύντομα. Εντάξει, γιατί η Πανσέλινος στο ζώδιο των διδήμων είναι τον Νοέμβριο, αν βλέπεις φυσικά αυτές τις ημέρες. Και μέσα σε ένα μήνα θα δεις μεγάλη διαφορά και εσύ αγκάλιασε τη ροή της ζωής εδώ, σου λέει εδώ. Οι φοβίες, έκατσες να αναμετρηθείς με τις φοβίες σου, να ρωτήσεις από πού πηγάζουν ή γιατί τις κρατάς τέλος πάντων ή γιατί δεν δουλεύεις με αυτές. Στις ιστορίες, ξέρεις, που έχουμε όλοι, με αγάπη το λέω, γιατί και εγώ είμαι ένας τέτοιος άνθρωπος που συνέχεια αναμοχλεύουμε μέσα στο μυαλό μας, μέσα στην ενέργειά μας. Εντάξει, είναι αυτή η ενέργεια που σκέφτομαι μόνο το χειρότερο. Δεν σκέφτομαι το καλύτερο σενάριο και αυτό θα αλλάξει στη ζωή σου. Ότι θα εμπιστεύεσαι περισσότερο ότι όλα δουλεύουν υπέρ μου, όχι κατά μου. Ή όλα θα πάνε όπως πρέπει να πάνε. Εντάξει, όχι με την κακή την έννοια. Γιατί μέχρι στιγμής αυτό ίσως κάνατε, ίσως αυτό κάνετε αυτή τη στιγμή και ήρθε η στιγμή να αντιμετωπίσετε τις φοβίες σας. Γιατί όλα είναι μέσα στο μυαλό μας. Εντάξει, εδώ αγκαλιάζεις περισσότερο τη ροή της ζωής. Δεν αφήνεσαι ούτε στο πολύ το μέλλον, ούτε και στο παρελθόν. Γιατί οι φοβίες, ναι, ίσως προέρχονται από το παρελθόν. Και αυτό είναι σαν ένα ντόμινο effect και για το μέλλον μας. Αυτά που μας έχουν συμβεί στο παρελθόν επηρεάζουν και το παρόν μας και το μέλλον μας. Ή αυτό θέλουμε να πιστεύουμε. Η Πανσέλινος στους διδήμους είναι και αυτή η διαδικότητα, ρε παιδί μου. Είναι και αυτή η διαδικότητα. Εντάξει. Είναι και αυτή η ενέργεια ότι είναι και αυτό με υπερανάλυση, υπερανησυχία για τις λεπτομέρειες. Ξέρεις τι, μετά την έκλειψη αυτό που θα αλλάξει είναι γενικότερα είναι ότι θα δεχτείς βοήθεια από κάποιους ανθρώπους. Δεν θα... Είναι κάπως αυτή η ενέργεια, πώς να το εξηγήσω. Επιτέλους θα ακούς και τη γνώμη και των άλλων που ίσως σε βοηθήσει. Κάποιοι άνθρωποι, ναι, θα σε βοηθήσουν. Γιατί εδώ μπορεί να έχεις παραδοθεί σε κάποιους φόβους όλα αυτά και ναι, θα φύγουν, θα εξανεμιστούν αυτές οι φοβίες, όλα αυτά και θα παραδοθείς στο τώρα, αλλά μέσα από το τώρα δέχεσαι και τη βοήθεια. Ακούς και τους άλλους ανθρώπους. Δεν ακούς πλέον αυτές τις βασανιστικές ίσως ιστορίες που για κάποια ζητήματα. Ναι, είναι λίγο βαριά, αλλά είπαμε εδώ βλέπουμε στο πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη. Η έκλειψη σίγουρα είναι. Ξέρεις, καλυτερεύει και το θέμα της επικοινωνίας με τον εαυτό σου και με τους άλλους ανθρώπους. Αν υπήρχαν, εδώ ξέρεις, μπορεί να μην εξέφραζες κάποια πράγματα πριν ή να υπήρχε κάτι με το θέμα πώς επικοινωνώ με τον εαυτό μου και με τους άλλους. Πλέον έτσι θα αρχίσεις να βλέπεις ροή.
μαθαίνεις πράγματα. Μαθαίνεις. Η ζωή έχει να σου διδάξει πράγματα. Δεν είναι μόνο στο να διδάξουμε άλλους, αλλά και να γινόμαστε κάποτε μαθητής, μαθήτρια. Και το πιο σημαντικό ότι θα αρχίσεις να αποδέχεσαι που είσαι αυτή τη στιγμή, έτσι ώστε περισσότερο να σε βοηθήσει να δεις πού θα κατευθυνθείς αργότερα ή πώς θα κατευθυνθείς αργότερα. Γιατί αν δεν δεις το τώρα, κοιτάξεις το τώρα, να αγκαλιάσεις το τώρα, δεν θα σε βοηθήσει αργότερα με το μέλλον. Αλλά εσύ θα το κάνεις αυτό, θα το κάνεις γιατί αυτό είναι μέσα στην ενέργειά σου. Είναι μέσα στην ενέργειά σου, στο να δεχτείς το που είσαι τώρα, ναι, για να δεις τα επόμενα σου βήματα. Εδώ η παραδοχή του φόβου, αφήνουμε το φόβο. Προχωράς, αγαπημένη μου στηλήτρια, προχωράς, γιατί αφήνεις, ναι, αυτούς τους φόβους, βλέπεις το τώρα, αγκαλιάζεις τη ροή και μέσω από τον αγκαλιάζουμε τη ροή δεν σημαίνει ότι θα μας πάει η ζωή όπου θέλει. Απλά είπαμε, βλέπουμε το τώρα για να κάνουμε καλύτερες κινήσεις για το δικό μας μέλλον αργότερα. Τι φόβο παραδίδεις, αγαπημένη στηλητρία εδώ. Πώς θα αλλάξει η ζωή σου. Εδώ την έκλειψη. Ο Ιεροφάντης. Σίγουρα, σίγουρα. Δηλαδή, μπορεί να συσχετιστεί η κάρτα του Ιεροφάντη με την πνευματικότητα, με τη διδασκαλία. Είναι αυτό. Κάπως ίσως φοβάσαι να ζητήσεις βοήθεια. Ή υπάρχουν κάποιες αντιλήψεις βαθιά μέσα σου, το πώς θα πρέπει να ζεις, το πώς πρέπει... Κάτι σε κουτί. Η μετάφραση είναι η κάρτα του Ταύρου, ο Ιεροφάντης. Και εδώ έχουμε και μια άλλη ενέργεια του Διδύμου. Είναι τα δύο ζώδια που είναι δίπλα-δίπλα, αλλά είναι πολύ διαφορετικά. Ξέρεις, δέχεσαι καθοδήγηση, θα δεχτείς καθοδήγηση. Ίσως το φόβο όντως να μιλήσεις, ίσως το φόβο να εκφράσεις κάποια πιστεύω σου και αλλάζουν τα πιστεύω σου. Αλλάζουν, δεν περιορίζεσαι, δεν περιορίζεσαι και αυτό. Ίσως να σχετίζεται και με το θέμα της πνευματικότητας. Ξέρεις, είμαι χριστιανός ορθόδοξος, δεν μπορώ να πιστεύω δεν ξέρω, για τις προηγούμενες ζωές ή όλα αυτά. Γιατί θα σε πει κανείς τι πρέπει να πιστεύεις? Όχι. Βλέπω και ανέλυξη σε πνευματικό κομμάτι. Βλέπω και ανέλυξη ότι φεύγεις από μια αυστηρότητα αυτής της κοινωνίας, ενώ παράλληλα δέχεσαι στήριξη και βοήθεια. Αγκάλιασε τη ροή της ζωής. Πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη, αγαπημένη μου στήλη. 3. Ο βασιλιάς των ξυφών. Έχουμε και ενέργεια του αέρα εδώ. Βασιλιάς των ξυφών. Ναι, είναι αυτό. Δεν φοβάσαι. Δεν θα φοβάσαι τίποτα. Δεν θα φοβάσαι να πεις την άποψή σου. Δεν θα φοβάσαι την κρίση σου. Το θέμα της επικοινωνίας πολύ δυνατά. Οξυδέρκεια, τρελή οξυδέρκεια. Ξέρεις τι, θα αρχίσεις να βάζεις, θα αρχίσεις να λες όχι. Θα αρχίσεις να λες ναι σε εκείνα που θέλεις και όχι σε εκείνα που δεν θέλεις. Θα αρχίσεις να βάζεις όρια. Αλλά είπαμε, βοήθεια θα δεχτείς. Υπάρχει εδώ μια ενέργεια ότι κάποιος θα σε βοηθήσει. Κάποιος θα σε συμβουλεύσει. Θα είσαι ανοιχτός φυσικά, γιατί ο βασιλιάς των ξυφών είναι ανοιχτό μυαλός. Ακούει ιδέες, προτάσεις, στήριξη από άλλους ανθρώπους, αλλά το μυαλό του είναι τόσο οργανωμένο που δεν αφήνεται πλέον στους φόβους. Είναι ο βασιλιάς των ξυφών. Έχει ένα ξύφος, το χρησιμοποιεί εκεί που πρέπει να χρησιμοποιεί. Όχι, δεν θα πιάσετε ξύφος εσείς, με το μυαλό σας αυτό. Διότι κόβετε πράγματα. Γερή κράση, ναι. Βλέπεις το τώρα και βλέπεις και πώς θα προχωρήσεις τα επόμενα βήματα της ζωής σου. Είναι μια ενέργεια κάθαρσης εδώ. Είναι μια σύζευξη, δεν ξέρω, πνευματικότητας και γερής κράσης.
Πολύ ωραίο. Τελικό μήνυμα. Το πώς θα αλλάξει η ζωή σου μετά την έκλειψη, αγαπημένη μου στηλητρία. Πώς θα αλλάξει... η βασίλισσα των ξυφών. Φέρει δύο κομμάτια ενώνονται. Θηλυκή ενέργεια, αρσενική ενέργεια. Και ξέρεις εδώ μια ενέργεια εδώ της Πανσελίνου στους διδύμους που θεωρώ ότι ναι, μέσα στον επόμενο μήνα το βλέπετε τώρα. Είναι και η συνάντηση δύο ανθρώπων, δεν ξέρω, αδελφές, ψυχές, δίδυμες φλόγες, οτιδήποτε, δύο μυαλά, έτσι, δυνατά μυαλά. Και έχουμε και ενέργεια εδώ των διδύμων. Εκεί στο αγκαλιάζω τη ροή της ζωής, υπάρχει ένας σύντροφος. Δεν είναι απαραίτητο ερωτικό, μπορεί να είναι συνεργασία, φιλία, οτιδήποτε, πλατωνικό, οτιδήποτε, αλλά είναι δύο άνθρωποι που δεν είναι αυτό που τα αντίθετα έλκονται, τα ετερόνυμα έλκονται. Και αυτά τα ετερόνυμα που έλκονται τους δίνει και αυτή την πνευματική σχέση. Είναι δύο άνθρωποι που θα ανυψώσουν ο ένας τον άλλον. Εντάξει, είναι δύο άνθρωποι που θα σπάσουν λίγο τα κατεστημένα, θα βάλουν τους δικούς τους όρους. Δεν σημαίνει ότι δεν τηρούν την παράδοση ή δεν θα ξεφτελίσουν κάπως τις αρχές τους. Όχι, θα τις πάρουν σε ένα άλλο επίπεδο. Για κάποιους φυσικά όμως από εδώ, αυτό που θα αλλάξει, δεν ξέρω αν κάποιοι περνάτε διαδικασία διαζυγίου εδώ για κάποιο λόγο. Και είναι αυτό που φοβάστε ή είναι αυτό που δεν ξέρετε η ζωή σας πώς θα είναι μετά. Ό,τι είναι ότι θα εστιάζεστε περισσότερο στο τώρα για να έχετε ένα καλύτερο μέλλον. Αυτό αγαπημένη μου στηλητρία, σας υπερευχαριστώ, σας εύχομαι τα καλύτερα, τα φιλιά μου και την αγάπη μου σε όλους. Bye!